Πάμε στο δεύτερο μέρος. Μαζί μας είναι σήμερα εδώ ο Θάνος ο Κοντογιάννης, ο πλαστικός χειρουργός. Αυτό που ακούσαμε τελικά με την Αντζελίνα Τζολί. Ναι. Γιατί πολλοί λένε τι είναι, μαστεκτομή γίνεται, λέει, σε αυτό. Δηλαδή προληπτική μαστεκτομή ή εσωτερική αφαίρεση κάποιου οργάνου. Φυλακτική που λένε. Δεν είναι η μαστεκτομή που γίνεται για να αντιμετωπίσουμε ένα καρκίνο του στήθους. Είναι προληπτική υποδόρια μαστεκτομή. Δηλαδή πώς γίνεται? Με κάποιο τρόπο, με μια τομή η οποία γίνεται συνήθως υπομαστικά στην υπομαστική πτυχή, αφαιρούμε το υποδόριο και το μαζικό αδένα. Υποδόριο λίπος και μαζικό αδένα μέχρι το επίπεδο του μείζωνα-θωρακικού. Το κενό αυτό που μένει πώς καλύπτεται? Και το κενό αυτό καλύπτεται με σιλικόνη. Αυτή προφανώς έβαλε σιλικόνη μετά. Δηλαδή αφαιρούν για να καταλάβουν οι γυναίκες το εσωτερικό. Αφαιρούμε το εσωτερικό που είναι υποδόριο και μαζικός αδένας. Που εκεί δηλαδή αναπτύσσεται ο καρκίνος. Ακριβώς εκεί αναπτύσσεται και στη συνέχεια μπορούμε να σηκώσουμε το μείζωνα-θωρακικό και να βάλουμε τη σιλικόνη είτε κάτω από το μείζωνα-θωρακικό, να κουμπάει στις πλευρές δηλαδή, και να έχει από πάνω η σιλικόνη. Για δείξε μας φωτογραφίες που έχουμε γι' αυτό. Και για πάνω αυτή την επέμβαση. Έχοντας αφαιρέσει λίπος και πάντως τη γυναίκα εδώ τι βλέπουμε τώρα. Όχι, εδώ είναι άλλο. Η γυναίκα βγαίνοντας από το χειουργείο έχει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Δηλαδή έχει γίνει και αποκατάσταση. Μπορεί να έχει και πιο ωραίο αποτέλεσμα από το στήθος που είχε πριν. Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα αισθητικό. Δηλαδή μπορεί ταυτόχρονα. Λοιπόν, αυτό είναι όμως για την περίπτωση που αναφέραμε, τις πολύ λίγες περιπτώσεις που θα κρίνει ο γιατρός, ο γυναικολόγος, αν θα πρέπει να γίνει αυτή η επέμβαση. Πρέπει πάντα να γνωρίζουμε ότι. Δεν είναι αυτό πάμε να κάνουμε επεμβάσεις. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι προκειμένου να γίνει μια υποδόρια μαστεκτομή προληπτικά πρέπει να υπάρχει λόγος. Δεν μπορεί να γίνει μια υποδόρια μαστεκτομή. Και ισχυρός λόγος. Δεν μπορεί να γίνει προληπτικά μια υποδόρια μαστεκτομή επειδή το έκανε το αντίστοιχο η κυρία Τάδε για να. Έτσι, θα πρέπει να υπάρχει λόγος, να υπάρχει μια προδιάθεση από το οικογενειακό περιβάλλον. Και να έχει εντοπιστεί το γονίδιο. Σε πρώτου βαθμού συγγενείς. Θα πρέπει να υπάρχει μια προδιάθεση από το οικογενειακό περιβάλλον σε πρώτου βαθμού συγγένεια, δηλαδή κάποια μαμά ή κάποια αδερφή. Και σε ηλικίες οι οποίες θα είναι πριν την εμεινόπαυση. Συνήθως είναι και πιο επικίνδυνες οι καταστάσεις. Οπότε όταν έχουμε αυτό το ιστορικό και με την παρακολούθηση του ειδικού γιατρού, έτσι, του ογκολόγου, χειρουργού, μπορεί να γίνει προληπτικά υποδόριος. Και στο πολύ μεγάλο στήθος δεν κάνετε και αυτό το άδειασμα? Καλά, μιλάμε τώρα πλέον για γιγαντομαστίες. Στη γιγαντομαστία γίνεται αισθητική διόρθωση, δηλαδή γίνεται μειωτική αποκατάσταση του στήθους, προκειμένου να βελτιώσουμε ένα γιγαντιαίο στήθος γιατί δημιουργεί προβλήματα σπονδυλική στήλη και αυτά, αλλά και επειδή μετά από κάποια ηλικία και οι γιγαντιαίοι μαστοί έχουν, αναφέρεται ότι έχουν μια προδιάθεση για κακοήθεια. Έχουμε τώρα ένα πρόβλημα όμως μεγάλο με τις γυναίκες οι οποίες υποβάλλονται σε ολική μαστεκτομή όταν αντιμετωπιστούν με καρκίνο. Ναι. Άλλη κατηγορία. Ναι. Εδώ το πρόβλημα είναι για αυτές πολύ. Ναι. Δηλαδή συγκλονιστικό για τις γυναίκες αυτές. Εννοείται. Μέχρι πρότινος. Έτσι. Εννοείται. Σήμερα πάντως παρεμβαίνετε εσείς οι πλαστικοί χειρουργοί και αποκαθιστείτε αυτό το μειονέκτημα του ακροτηριασμού. Ο πλαστικός χειρουργός ασχολείται με την αποκατάσταση. Ας δούμε μία μαστεκτομή στην οθόνη μας. Ναι. Να βλέπουμε κιόλας. Και το ψυχολογικό βάρος είναι πάρα πολύ μεγάλο και τις ασθένειες. Και ότι θα χάσουν και το στήθος τους. Εδώ όπως βλέπουμε είναι ήδη μία μαστεκτομή άμφο, έτσι, σε ένα έδαφος καρκίνου. Έχει αφαιρεθεί το στήθος με τις στυλές, με το δέρμα, το υποδόριο και το μαζικό αδένα. Εδώ όμως δεν έχει γίνει καμία είδους αποκατάσταση. Όχι. Βλέπουμε. Η αποκατάσταση όπως βλέπουμε εδώ θα γίνει σε δεύτερο χρόνο. Έτσι, αυτό δεν μπορούσε να γίνει ταυτόχρονα. Όχι, γιατί θα πρέπει σύμφωνα με τις οδηγίες του θεράποντος γιατρού, που είναι ο ογκολόγος χειρουργός, θα πρέπει να γίνει η θεραπευτική αντιμετώπιση αφού έγινε η χειρουργική, αφαιρείται ο όγκος μαζί με την θηλή, με το δέρμα, με το υποδόριο, με το μαζικό αδένα, με τους λεμφαδένες, τους επιχώριους που έχουν πρόβλημα. Αφού γίνει λοιπόν όλο αυτό, στη συνέχεια γίνονται χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες και σε δεύτερο χρόνο, μετά από 6 μήνες, 1 χρόνο, ανάλογα πότε θα θελήσει και οι ασθενείς αλλά και πότε θα το ψυχολογικό κόστος είναι πολύ μεγάλο για τη γυναίκα. Ο χειρουργός, ο ογκολόγος, τότε γίνεται και η αποκατάσταση του στήθους σε δεύτερο χρόνο. Πολύ σοκαριστικό για μια γυναίκα να βλέπει αυτή την εικόνα. Ναι, εδώ βλέπουμε μια αποκατάσταση μετά από μαστεκτομή η οποία γίνεται με πρόθεση σιλικόνης. Βλέπουμε πώς τοποθετείται η σιλικόνη κάτω από τον μείζωνα θωρακικό. Εδώ ο χειρουργός ογκολόγος έχει αφήσει
θωρακικό μη, για να μπορέσουμε να έχουμε ύφασμα και να τοποθετήσουμε τη σιλικόνη. Και συνήθως αυτό είναι το πιο συνηθισμένο. Θηλή δημιουργείται. Ορίστε. Θηλή, μπορείτε να δημιουργήσετε θηλή? Μπορούμε να δημιουργήσουμε και θηλή. Και θηλή, Μπορεί να διασωθεί η θηλή. Δηλαδή, μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να διατηρηθεί. Να μην εξαιρεθεί. Να μην εξαιρεθεί. Αυτό είναι συνήθως στις περισσότερες περιπτώσεις αφαιρείται η θηλή. Ναι, γιατί μπορεί να έχει πάει κανένα καρκινικό κύτταρο εσωτερικά. Γιατί η θηλή έχει υψηλά ποσοστά να μαζέψει, να συγκεντρώσει καρκινικά κύτταρα. Και πώς γίνεται αποκατάσταση αισθητικά εννοώ της θηλής που λείπει? Η αποκατάσταση γιατί είναι πολύ σημαντικό. Γίνεται με συγκεκριμένη τεχνική, με δέρμα το οποίο παίρνουμε είτε από τα χείλη του εδίου είτε από τη μυροβοϊνική πτυχή. Και επίσης ένας άλλος τρόπος είναι το τατουάζ, το μόνιμο ιατρικό τατουάζ που γίνεται στο σημείο που πρέπει να υπάρχει η θηλή. Εδώ τι βλέπουμε, για εξηγήστε μας. Εδώ πάλι βλέπουμε αποκατάσταση μετά μαστεκτομή και βλέπουμε πώς έχει έρθει ο μυς πάνω από την πρόθεση της σιλικόνης να καλύψει το πρόβλημα, και βλέπουμε τον μαστό στις δεύτερες και τρίτες εικόνες, αφού έχει τοποθετηθεί η σιλικόνη και έχει καλυφθεί το πρόβλημα, με την εικόνα που έχει πλέον, με την τομή την οριζόντια. Μάλιστα. Να το. Πάλι εδώ πέρα, αυτό φαίνεται να είναι πάλι ένα, από ό,τι βλέπουμε, είναι υποδόρια μαστεκτομή, προληπτική, και έχει τοποθετηθεί η πρόθεση της σιλικόνης. Εκεί δεν αφαιρείται η θηλή. Εκεί όχι. Στην υποδόρια προληπτική μαστεκτομή δεν αφαιρείται η θηλή, αφαιρείται μόνο μαζικός αδένας και υποδόριο λίπος. Εσάς, κύριε Κοντογιάννη, έχω μία απορία τώρα που έγινε όλη αυτή η φασαρία με τις δηλώσεις της κυρίας Τζολί. Ναι. Ερχόντουσαν γυναίκες, σας πήραν τηλέφωνο να σας ρωτήσουν? Όχι. Πλέον εμείς οι πλαστικοί χειρουργοί οφείλουμε να παραδεχτούμε ότι το πελατολόγιο μας και ειδικά οι γυναίκες έχουν γνώση και είναι αρκετά ρεαλίστριες, οπότε αντιμετωπίζουν την πραγματικότητα. Δεν παρασύρονται από τέτοιες καταστάσεις και δεν πρέπει να παρασύρονται. Ακολουθούν τις οδηγίες του θεράποντα γιατρού και μπορούν να συμβουλευτούν τον πλαστικό χειρουργό. Ο γυναικολόγος θα τους πει αυτό το θέμα, ο μαστολόγος κτλ. Λέω εγώ τώρα γιατί εντάξει, μπορεί οι γυναίκες να ρωτούσαν διάφορα. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Μια γυναίκα με ένα πάρα πολύ μεγάλο στήθος, η οποία θα το μικρύνει, μειώνει. Και το κάνει για αισθητικούς λόγους. Μειώνει την πιθανότητα να προσβληθεί και από καρκίνο του μαστού. Ένα πολύ μεγάλο στήθος, που θα το ομορφύνει, θα το κάνει μικρότερο, πιο στιτό για να είναι και πιο εμφανίσιμο, πιο αισθητικά αποδεκτό. Όταν το στήθος είναι πολύ μεγάλο, δημιουργεί διάφορα προβλήματα. Δεν αφαιρεί το μία ενδεχομένως περίπτωση που προλαβαίνει είναι ίσως και προοπτική κακοήθειας. Αλλά βέβαια για να υπάρξει κακοήθειας λόγω του πολύ μεγάλου όγκου, ένα αδρανές πολύ μεγάλο σε μια γιγαντομαστία, ένα στήθος μέσα στις ενδείξεις για μειωτική είναι πολύ σπάνια βέβαια. Το ενδεχόμενο έχει αναφερθεί σε κάποια συνέδρια ότι μπορεί μετά από κάποια ηλικία να εμφανίσουν κάποια Και να πάμε τώρα και στο αισθητικό μέρος. Προλαβαίνει μια γυναίκα τώρα να κάνει μια αισθητική αποκατάσταση στήθους, για να μην πάμε στο παθολογικό και να πάει διακοπές τον Ιούλιο? Βεβαίως προλαβαίνει. Αυτές οι επεμβάσεις μπορούν να γίνουν μέσα στον Ιούνιο. Είναι επεμβάσεις οι οποίες αποκαθίστανται μεταγχειρητικά εύκολα το μέρος εκεί του χειρουργείου. Οι τομές αφαιρούνται τα ράματα μέσα σε 12 μέρες περίπου, και μετά από 20 μέρες μπορεί να κολυμπήσει, να μπει στη θάλασσα και να κολυμπήσει. Μιλάμε για την περίπτωση που κάνει αυξητική στήθος. Ναι. Μάλιστα. Και ανόρθωση και λοιπά. Προλαβαίνει πάντως. Εγώ θα έλεγα να δείξουμε μερικές ακόμα φωτογραφίες αν έχουμε διαφάνειες. Να επιμείνουμε και να πούμε ότι δεν είναι ένδειξη η υποδόρια μαστεκτομή, εντάξει, για όλες τις γυναίκες. Υπάρχει μόνο απόλυτη ένδειξη όταν υπάρχει πρόβλημα. Αν δεν υφίσταται πρόβλημα, δεν χρειάζεται να γίνει τίποτα. Και αφορά ένα πολύ μικρό ποσοστό γυναικών. Πάρα πολύ μικρό ποσοστό, λιγότερο και από. Δηλαδή, το ποσοστό που θα πρέπει ίσως να σκεφτεί μετά από κάποια ηλικία να προβεί σε υποδόρια μαστεκτομή είναι κάτω από το 2%. Και αυτό εφόσον υπάρχουν οι λόγοι. Και τι ηλικίες τώρα, όχι, δεν λέω για την μαστεκτομή, για τη διόρθωση. Πότε μπορεί να την κάνει μια γυναίκα, δηλαδή καλύτερα? Εννοείται διόρθωση στήθους και τα λοιπά. Για αισθητικούς λόγους. Για αισθητικούς. Μετά την ενηλικίωση. Μετά την ηλικία των 18 ετών μπορεί να προβεί σε οποιαδήποτε αισθητική επέμβαση. Και δεν υπάρχει καμιά άλλη μεταβολή. Πρέπει να έχει σχηματιστεί το στήθος,
Έτσι, να έχει την τελική του εικόνα. Οπότε μετά μπορούμε να επέμβουμε και να το βελτιώσουμε. Μια ερώτηση κοινού. Μια ακόμη ερώτηση που μας τίθεται είναι για την ασφάλεια των προθέσεων. Των σιλικόνης. Προθέσεων σιλικόνης. Οι προθέσεις σιλικόνης πρέπει να έχουν κάποια στάνταρ. Τα στάνταρ αυτά τα δίνουν διάφοροι διεθνείς οργανισμοί προκειμένου να κυκλοφορήσουν στο εμπόριο. Γι' αυτό έγινε και ο θόρυβος με κάποιες σιλικόνες τώρα στη Γαλλία που είχαν κυκλοφορήσει χωρίς να πληρούν κάποιες προϋποθέσεις. Πρέπει λοιπόν οι προθέσεις σιλικόνης να έχουν τα στάνταρ, να είναι εγκεκριμένες από διεθνείς οργανισμούς. Ένας από αυτούς είναι και το FDA, ο Αμερικάνικος, που θεωρείται ο κορυφαίος από αυτούς τους οργανισμούς που δίνουν και επιστοποίηση. Οπότε μπορούμε να αισθανόμαστε ήσυχοι. Θεωρητικά, σύμφωνα με τις προδιαγραφές, είναι εφόρου ζωής. Θεωρητικά. Πρακτικά πρέπει μετά από μία δεκαετία να ελέγχονται με μαστογραφίες και υπερήχους για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται. Η κάθε πρόθεση έχει και ταυτότητα. Βεβαίως. Και πρέπει να τη ζητήσει. Η κάθε πρόθεση συνοδεύεται από έγγραφα τα οποία πιστοποιούν την ασφάλειά της και ότι είναι ικανή να χρησιμοποιηθεί. Ωραία. Λοιπόν, και αυτές οι επεμβάσεις είναι μέσα στη ζωή μας. Ξέρετε τώρα με την οικονομική κρίση, λένε έχουμε τόσα προβλήματα, μας δίνουν καμιά... Όλα είναι μέσα στη ζωή μας. Αλλά πρέπει να τα ξεπερνάμε και ξέρετε τι γίνεται καμιά φορά. Στριμωχνόμαστε. Τώρα όλοι είμαστε στριμωγμένοι. Δεν υπάρχει άνθρωπος να μην έχει στριμωχθεί. Μόνο κάποιοι που έχουν λεφτά και δεν τα κινούν. Που τα είχαν πάντα δηλαδή. Οι υπόλοιποι όλοι είμαστε στριμωγμένοι. Και ξέρετε, αυτό είναι αλυσιδωτό. Δεν παίρνω εγώ λεφτά, δεν πάω να ψωνίσω. Δεν πάω να ψωνίσω, το μαγαζί που έχει τα λεφτά δεν κάνει και κατανάλωση, κλείνει, λουκέτο, ανεργία κτλ. Βλέπετε, είναι αλυσιδωτές οι αντιδράσεις. Το θέμα το ψυχολογικό από την άλλη είναι ένα θέμα που πρέπει, φανταστείτε τώρα, να πέσουμε και ψυχολογικά. Γιατί αν δείτε τα στάνταρ, Σοφία, από τις συνεντεύξεις, 20%, 30% έχουν αυξηθεί ψυχιατρικά περιστατικά. Πηγαίνουν στα εξωτερικά ιατρία των νοσοκομείων και ζητάνε ψυχίατρο ή ψυχολόγο, νευρολόγο κτλ. Δηλαδή, μην κατανακωθούμε και εσωτερικά. Έξω έχουμε διαλυθεί. Τουλάχιστον να φροντίσουμε τον εαυτό μας. Όλοι. Το χρήμα δεν είναι το πάνω εδώ που τα λέμε, αλλά χρειάζεται και να κινούμεθα. Αλλά όχι και να το κάνουμε και αυτό το σκοπό αυτή τη στιγμή. Να πεθάνουμε, ας πούμε, να φτάσουμε στο χείλος της καταστροφής. Κύριε Κοντογιάννη, σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και τα είπαμε. Ευχαριστώ και να είστε καλά. Ευχαριστώ.